Φίλες και φίλοι, καλημέρα σε όλους. Συνεχίζουμε στην ενότητα των μηγαδικών αριθμών και συγκεκριμένα στις ιδιότητες του μέτρου. Μια αναφορά στη θεωρία. Αν ζ ίσον με α συν β γιώται ένας μηγαδικός αριθμός και μη το διαταγμένο ζεύγος αβ, η εικόνα του στο μηγαδικό επίπεδο, το μέτρο του ζ είναι το μέτρο αυτού του διανύσματος και είναι ίσον το μέτρο του ομικρομη ίσον με το μέτρο του ζ ίσον με τετραγωνική ρίζα το α στο τετράγωνο συν β στο τετράγωνο. Ωραία. Και οι ιδιότητες του μέτρου. Το μέτρο του ζ ισούται με το μέτρο του συζυγούς και είναι ίσον με το μέτρο του αντιθέτου του. Το μέτρο του ζ στο τετράγωνο ισούται με τον μηγαδικό επί του συζυγήτου. Το μέτρο του γινωμένου ισούται με το γινόμενο των μέτρων. Και μάλιστα γενικεύεται για τη δύναμη νη, δηλαδή το μέτρο της νιωστής δύναμης είναι ίσον με την νιωστή δύναμη του μέτρου. Επίσης, το μέτρο του αντιστρόφου ισούται με το αντίστροφο του μέτρου. Το μέτρο του πηλίκου ισούται με το πηλίκο των μέτρων, όπου ζ2 διάφορον του μηδενός. Επίσης, η απόλυτος τιμή της διαφοράς των μέτρων είναι μικρότερο ίσον από το μέτρο του αθροίσματος και αυτό είναι μικρότερο ίσον από το αθροίσμα των μέτρων. Η ιδιότητα αυτή γενικεύεται και για νέο όρους, δηλαδή το μέτρο του αθροίσματος νέο όρων είναι μικρότερο ίσον από το άθροισμα των μέτρων. Ωραία. Πάμε λοιπόν στο θέμα. Αν ζ τετράγωνον συν ζ συν 1 ίσο με το 0, να αποδειχθεί ότι το μέτρο του ζ ισούται με το μέτρο του ζ συν 1 ίσο με το 1 για κάθε ζ που ανήκει στους μηγαδικούς αριθμούς και αντίστροφα. Ωραία. Έχουμε λοιπόν την πρώτη περίπτωση. Αν το ζ τετράγωνον συν ζ συν 1 είναι ίσο με το 0, θα αποδείξουμε ότι το μέτρο του ζ είναι ίσο με το μέτρο του ζ συν 1 είναι ίσο με το 1. Ωραία, από την ισχύουσα σχέση ζ τετράγωνον συν ζ συν 1 ίσο με το 0, συνεπάγεται από εδώ ότι το ζ συν 1 θα είναι ίσον με το μείον ζ στο τετράγωνο. Και επομένως τα μέτρα του ζ συν 1 θα ισούται με το μέτρο του μείον ζ στο τετράγωνο ίσον με το μείον ζ και όλο στο τετράγωνο, δηλαδή το μέτρο του ζ συν 1 είναι ίσον με το μέτρο του ζ2 του ζ και όλο στο τετράγωνο, διότι είπαμε το μέτρο του αντιθέτου ισούται με το μέτρο του ζ. Αυτή είναι η σχέση α. Επίσης, από την ισχύουσα ζ τετράγωνον συν ζ συν 1 ίσο με το 0, προκύπτει και ότι το ζ τετράγωνον συν ζ θα είναι ίσο με το μείον 1. Και αν πάρουμε τα μέτρα, θα έχουμε το μέτρο του ζ τετράγωνον συν ζ θα είναι ίσο με το μέτρο του μείον 1, δηλαδή 1. Οπότε το μέτρο του ζ επί ζ συν 1 θα είναι ίσον με το 1, άρα και σύμφωνα με τη ιδιότητα του γινωμένου, μέτρον του ζ επί μέτρον του ζ συν 1 θα είναι ίσον με τη μονάδα. Και θα είναι η σχέση β. Από τη σχέση α και τη σχέση β έχουμε ότι το μέτρο του ζ συν 1 ίσον με το μέτρο του ζ στο τετράγωνο και το μέτρο του ζ επί μέτρο του ζ συν 1 θα είναι ίσον με το 1. Από εδώ πέρα προκύπτει ότι το
μέτρον του ζ συν 1 θα ισούται με το μέτρον του ζ στο τετράγωνο. Το μέτρον του ζ συν 1 θα είναι ίσο με το 1 δια το μέτρον του ζ, και από εδώ προκύπτει ότι το 1 δια μέτρον του ζ ισούται με το μέτρον του ζ στο τετράγωνο. Δηλαδή μέτρον του ζ εις την τρίτη ίσον με τη μονάδα, άρα το μέτρον του ζ ίσον με το 1. Δοθέτως ότι το μέτρον του ζ συν 1 είναι ίσον με το μέτρον του ζ στο τετράγωνο και ότι το μέτρον του ζ είναι ίσο με τη μονάδα, προκύπτει από εδώ ότι το μέτρον του ζ συν 1 ισούται με τη μονάδα. Άρα το μέτρον του ζ είναι ίσο με το μέτρον του ζ συν 1 είναι ίσον με τη μονάδα. Ήταν το ζητούμενο. Ωραία. Πάρουμε τώρα το αντίστροφο. Δηλαδή αν το μέτρο του ζ είναι ίσον με το μέτρο του ζ συν 1, ίσο με το 1, τότε θα αποδείξουμε ότι το ζ τετράγωνο συν ζ συν 1 είναι ίσο με το 0. Πράγματι, το μέτρο του ζ ίσο με το μέτρο του ζ συν 1 ίσο με το 1 σημαίνει ότι θα έχουμε το μέτρο του ζ ίσο με τη μονάδα, που σημαίνει ότι θα έχουμε το μέτρο του ζ στο τετράγωνο ίσο με τη μονάδα και σύμφωνα με τις ιδιότητες το τετράγωνο του μέτρου ισούται με το ζ επί ζ συζυγές ίσον με το 1. Ωραία. Επίσης, το μέτρο του ζ συν 1 ίσο με τη μονάδα σημαίνει ότι το μέτρο του ζ συν 1 και όλο στο τετράγωνο θα κάνει 1. Όμως είπαμε ότι το τετράγωνο του μέτρου ισούται με το μηγαδικό επί το συζυγή του. Δηλαδή θα έχουμε ζ συν 1 επί συζυγές του ζ συν 1 ίσον με το 1. Και κάνοντας πράξεις θα έχουμε ζ επί ζ συζυγές συν ζ συν το ζ συζυγές συν τη μονάδα ίσον με το 1. Το 1 με το 1 θα είναι αντίθετα και θα προκύψει το ζ επί ζ συζυγές συν το ζ συν το ζ συζυγές ίσον με το 0. Το ζ επί ζ συζυγές όμως μας κάνει το μέτρο του ζ στο τετράγωνο συν ζ συν ζ συζυγές ίσον με το 0. Το μέτρο του ζ είναι μονάδα σύμφωνα με τα δεδομένα, άρα το 1 συν ζ συν ζ συζυγές θα είναι ίσο με το 0 και επειδή το ζ συζυγές είναι το αντίστροφο του ζ, όπου ζ διάφορον του μηδενός, σημαίνει από εδώ ότι το ζ συν ζ τετράγωνον συν 1 θα είναι ίσο με το 0. Άρα καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι το ζ τετράγωνον συν ζ συν 1 ίσον με το 0. Ωραία. Άρα λοιπόν, εφαρμόζοντας τις ιδιότητες του μέτρου, έχουμε από το ζ τετράγωνο συν ζ συν 1 ίσον με 0 προκύπτει η απόλυτος του ζ ίσο με την απόλυτο του ζ συν 1 ίσον με το 1 και αντίστροφα από τη σχέση απόλυτο του ζ ίσον απόλυτο του ζ συν 1 ίσον με το 1 προκύπτει η σχέση ζ τετράγωνο συν ζ συν 1 ίσον με το 0. Ωραία. Θα συνεχίσουμε με άλλα θέματα μηγαδικών αριθμών. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Παρακαλώ ένα like, την εγγραφή και το καμπανάκι.